Πείτε κάτι για το YouTube. Για το YouTube. Μα να βάλεις στο YouTube. Μπορεί να είναι αρχή μιας σκληρής καριέρας για σένα. You be discovered. Hi all you YouTubers. Hello. Να πεθάνω να μας βάλεις στο YouTube. Του λέει εμπάραση. Εντάξει, πόση ώρα έχουμε? Επειδή η ώρα 9 αρχίζει. Καλά να είναι και βασινιά. Όχι, είναι και τετάρτο. Μπορείτε να αρχίσετε συνομιλία? Τι να πούμε. Είναι γίνει η ίδια κάθε χρόνο? Πρέπει να γίνει... Θέλεις να πάει σε πιο μακριά? Να μην με φοβάσαι σε παρακαλώ να σε βάφω. Να σε πατάς εμένα. Sorry. Αυτό είναι το annual conversation. Κάθε χρόνο τα ίδια. Κάνε πάνω εδώ και χαλί για να κάνουμε λέξη λίγο το βλέμμα για να δέσει το κάτω. Όχι, ελάχιστα, μα πολλά ελαφρύ το που σου κάνουμε. Άμα δεις ότι είναι τόσο ρευστό που έτσι φαίνεται. Απλά γιατί δεν βάζουμε make-up μόνο όταν έχουμε